Επτά. Ποιες παροχές μου προσφέρει η σχολή μου? Και επειδή η Ιθάκη είναι μακριά, κάθε φοιτητής χρειάζεται μπόλικα εφόδια για το πολύχρονο ταξίδι του. Γι' αυτό, η καλή σου σχολή προσφέρει υπό προϋποθέσεις δωρεάν στέγαση και φοιτητικό επίδομα, πολύ φθηνή έως δωρεάν σύντηση και δωρεάν υγειονομική περίθαλψη σε δημόσια νοσοκομεία. Και επειδή νους υγιής εν σώματι υγιή, μπορείς πάντα να χτίσεις τζάμπα κορμί στο γυμναστήριό της. Επίσης, εντός της σχολής διατίθεται δωρεάν σύνδεση στο ίντερνετ. Και άμα δεν έχεις προσωπικό υπολογιστή ή κινητό που να μοιάζει με πολυμηχάνημα, δεν πειράζει. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τους υπολογιστές των ανοιχτών εργαστηρίων και της βιβλιοθήκης. Πρόσθετα, το μαγικό εισιτήριο εισόδου στη φοιτητική ζωή, δηλαδή το πάσο που τόσο κόπιασες στην αρχή να βγάλεις, μπορεί να σου προσφέρει σημαντικές επιπτώσεις στα μέσα μαζικής μεταφοράς, σε κινηματογράφους και θέατρα, βιβλιοπωλεία, μουσεία και άλλους χώρους ψυχολογίας, αλλά και στο σπιτικό ίντερνετ και την κινητή τηλεφωνία. Και μην ξεχνάς, τρένα, αεροπλάνα, λεωφορεία, πλοία είναι και αυτά μέσα μαζικής μεταφοράς.